Αρχικά πρέπει να γίνουν ορισμένες διαπιστώσεις. Υπάρχει η θεωρία ότι η Ρωσία κινείται με πανσλαβισμό και θέλει όντως να επανακτήσει τα εδάφη που έχασε με το τέλος της Σοβιετικής Ένωσης στις χώρες που είχε τότε υπό την επιρροή της. Η θεωρία, ακόμη και αν στέκει, ακόμη δηλαδή και αν πιστέψουμε ότι πίσω από τον Πούτιν βρίσκεται το όραμα του πανσλαβισμού, αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί και να το πραγματοποιήσει. Μάλιστα τα δεδομένα, ο ίδιος ο πόλεμος στην Ουκρανία, έδειξαν νομίζω πολύ καθαρά ότι ο Πούτιν δεν έχει και τόσο τεράστιες δυνατότητες. Και αν δεν μπορεί να τα καταφέρει με μια χώρα όπως η Ουκρανία, πώς θα μπορούσε να τα βάλει με την Πολωνία, που έχει σύγχρονο στρατό και πανίσχυρη οικονομία, με ένα ΕΠ πάνω από 1,3. Φυσικά και δεν θα μπορούσε. Είναι συνεπώς εντελώς ανόητο να πιστεύει κανείς ότι η Ρωσία θα εισβάλλει στην Πολωνία. Τότε προς τι όλος αυτός ο θόρυβος και οι πολεμικές ιαχές από το Παρίσι, το Λονδίνο και το Μόναχο μέχρι και την Αθήνα? Μήπως τελικά η Ευρώπη είναι αυτή που τρίβεται στην κλίτσα του Τσοπάνη για να προκαλέσει κλιμάκωση? Μήπως είναι η Ευρώπη που τώρα βρίσκεται σε πανικό και τραβάει τα σχοινιά μαζί με τα μαλλιά της? Σε ό,τι με αφορά, η απάντηση είναι καταφατική. Ναι, υπάρχουν ευρωπαϊκές δυνάμεις που θέλουν πάση θυσία τη συνέχεια του πολέμου στην Ουκρανία. Θέλουν να συνεχιστεί ο πόλεμος όπως το αλεύρι στη συνταγή όσο πάρει. Και το αφήγημα είναι για να νικήσει η φιλελεύθερη δημοκρατία και το δίκαιο. Τουλάχιστον αυτό είναι το αφήγημα. Ωστόσο, η Ευρώπη και οι λαοί της δεν είναι ενωμένοι ταυτοτικά. Δεν υπάρχει κάποια ευρωπαϊκή ταυτότητα, ούτε φυσικά κοινά συμφέροντα. Δεν έχει καν συνείδηση κοινωνίας ως ενιαίος λαός, διότι δεν υπάρχει ευρωπαϊκός λαός. Πώς λοιπόν, δίχως εθνική συνείδηση, θα πάει να πολεμήσει κανείς, και ποιος θα πάει? Πώς θα στείλει στον πόλεμο ανθρώπους οι οποίοι δεν σχετίζονται με την Πολωνία, ούτε αισθάνονται ότι πλήττεται η δημοκρατία τους από τα παίγνια των Βρυξελών, δηλαδή της Ούρσουλας και της Κάλλας και άλλων που δεν έχουν εκλεγεί ούτε λογοδοτούν σε κανένα? Μήπως θα συνεχιστεί ο πόλεμος με ανίερες συμμαχίες, ίσως με την Τουρκία που έχει άφθονο κρέας για τα κανόνια των μαχών? Διότι ο πόλεμος είναι κάτι το δυναμικό που εξελίσσεται στον χρόνο. Ειδικά οι πόλεμοι τριβής, όπως ο Ρωσο-Ουκρανικός. Με άλλα λόγια, μπορεί ένα κράτος να φέρει την ευθύνη της επιλογής του όταν εισβάλλει σε ένα άλλο, όπως σε προκειμένου η Ρωσία. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι στην πορεία του πολέμου οι άλλοι εμπλεκόμενοι, συμπεριλαμβανομένου του αμυνόμενου, είναι αξιωματικά καλοί, αγαθοί, αθώοι και κυρίως δικαιολογημένοι για ό,τι και αν πράξουν. Αντιθέτως, μπορεί να είναι ακριβώς αυτοί που επιθυμούν την κλιμάκωση του πολέμου για δικά τους συμφέροντα. Η Γερμανία, για παράδειγμα, θα πρέπει να δικαιολογήσει κάπως τα σχεδόν 900 δις που σκοπεύει να ξοδέψει για εξοπλισμούς. Οι Βρυξέλλες για το Rearm Europe χρειάζονται κάποιο αφήγημα, έτοιμο, που να συνδυάζει τη ρωσοφοβία με την κινδυνολογία. Συνεπώς, στην πορεία ενός πολέμου περιπλέκεται η κατάσταση με το θέμα της δικαιοσύνης, δηλαδή του δίκαιου πολέμου. Θα πρέπει λοιπόν να αναρωτηθούμε, τι γίνεται όταν ένας επί της αρχής δίκαιος πόλεμος γίνεται αφορμή για κάποιους ώστε να πιέσουν και να οδηγήσουν σε ένα νέο πόλεμο, επειδή δούμε σε ένα φεστιβάλ προβοκάτσιας όπως παρατηρούμε εδώ και καιρό? Γιατί ακόμη προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς γίνεται ο Πούτιν να παρακολουθεί με τους λακέδες του όλη την Ευρώπη και να μην κερδίζει, ενώ ταυτόχρονα καταραίει. Καταραίει αένεα, όπως η φίλη μας η Τουρκία, σύμφωνα με την διακήρυξη των Αθηνών, φίλοι. Τι γίνεται λοιπόν όταν σήμερα το 75% των Ουκρανών δεν θέλουν πόλεμο και εσύ ως Ευρωκρατία πιέζεις με κάθε τρόπο για να σφαχτεί μέχρι και ο τελευταίος Ουκρανός που ακόμη μπορεί να σηκώσει όπλο και δεν έχει καταφέρει να δραπετεύσει και να λιποτακτήσει από την Ουκρανία? Τι γίνεται με έναν απολύτως αναξιόπιστο και διεφθαρμένο Ζελένσκι που βρίσκεται στη μέγενη ανάμεσα στη βαθιά διαφθορά, στον σκληρό ουκρανικό εθνικισμό και στην κατάρρευση των ουκρανικών δυνάμεων στο μέτωπο? Σε ό,τι αφορά τη Ρωσία, και κάθε Ρωσία ισχύει από πάντα το εξής. Όταν στις μάχες κερδίζεις εδάφη, προσπαθείς να κατακτήσεις όσο περισσότερα μπορείς. Ο πόλεμος δεν κερδίζεται στα λόγια με τις οικονομικές κυρώσεις, κάτι που είδαμε ξεκάθαρα με τις ευρωπαϊκές που έπληξαν περισσότερο την Ευρώπη παρά την ίδια τη Ρωσία. Ο πόλεμος δεν κερδίζεται ούτε με διακήρυξεις και απειλές. Κερδίζεται σπιθαμή προς σπιθαμή στο πεδίο της μάχης, εκεί όπου οι μηντιακές κάμερες και οι στρατηγοί του καναπέ απουσιάζουν. Γιατί μπορεί να άλλαξαν τα μέσα και οι τρόποι, αλλά οι στόχοι του πολέμου είναι πάντα συνδεδεμένοι με τη γεωγραφία, και αυτό δεν αλλάζει. Σφαίρες επιρροής μπορεί να εξασφαλίσει μια χώρα και με ήπια ισχύ. Αυτό όμως δεν ισχύει για εδάφη που έχασε και θέλει να ανακτήσει. Τα εδάφη χάνονται και κερδίζονται μόνο με πόλεμο, και αυτό το γνωρίζει καλά ο Πούτιν. Ο Πούτιν που δύσκολα θα σταματήσει αν δεν κατακτήσει όλα όσα θέλει στην Ουκρανία. Μόνον ένας είναι σε θέση να σταματήσει αυτή τη στιγμή τον Πούτιν. Ο πρόεδρος Τραμπ.
Κάτι που ευχόμαστε ολόψυχα να καταφέρει και μάλιστα το συντομότερο, πριν κάποιοι άθλοι και ανεύθυνοι ευρωκράτες έρθουν πιο κοντά στον ανίερό του στόχο. Να μας μπλέξουν σε έναν γενικευμένο πόλεμο που ειδικά ως Ελλάδα δεν μας ανήκει. Η Ελλάδα στο παρελθόν έχει πληρώσει πανάκριβα τους ξενοκινούμενους βενιζελισμούς, κυρίως από την Αγγλία, που και σήμερα ακολουθεί το ίδιο μπαϊράκι. Η Ελλάδα δεν πρέπει να κάνει τα ίδια λάθη. Αυτός ο πόλεμος δεν είναι δικός μας και δεν πρέπει να εμπλακούμε άλλο. Εμείς έχουμε ήδη εχθρό, πραγματικό εχθρό, και σε καμία περίπτωση δεν χρειαζόμαστε και φαντασιακούς. Αν παρελπίδα αύριο οι φιλοπόλεμοι της Ευρώπης γενικεύσουν την κρίση και τα καταφέρουν, στο κουτοπώνερο ερώτημα προς τους Έλληνες πού είσαστε τώρα που κινδυνεύει η φιλελεύθερη δημοκρατία και το διεθνές δίκαιο από έναν Ρώσο δικτάτορα, η απάντηση είναι ακριβοδίκαιη. Είμαστε ακριβώς εκεί που ήσασταν κι εσείς το 1974 όταν η Τουρκία εισέβαλε στην Κύπρο. Αλλά είμαστε και εκεί ακριβώς που καταντήσατε να καθιβρίζετε σιλίδιν τον ελληνικό λαό ως τεμπέλη και ανεπρόκοπο πριν αποφασίσετε να τον λιώσετε με μέτρα λιτότητας.